Είχαμε έρθει για το πάρτι που έδινε ο μπαμπάς. Εδώ. Σε αυτόν εδώ τον κήπο. Εκείνος τελευταία στιγμή άλλαξε γνώμη και δεν ήρθε μαζί μου. Ο άντρας σας? Ποιος άλλος? Όταν επέστρεψα αργά τη νύχτα, τον βρήκα νεκρό. Ας αφήσουμε πια αυτή την ιστορία. Ποιον μπορεί να ενδιαφέρει πια? Εμένα. Darling, you're back! Πώς σε λένε? Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα. Μ' αγαπούσε. Υπάρχει πατέρας που δεν αγαπάει το παιδί του. Γιατί με ρωτά. Προσπαθώ να θυμηθώ. Και αν θυμηθείς, νομίζεις θα αλλάξει τίποτα? Μπορεί. Και αν αλλάξει, θα μ' αγαπάς ακόμα? Μπορεί. Είσαι όμορφος, νέος, πλούσιος. Προχώρα, διασκέδασε, εξόδεψε. Ζήσε. Κοίταξε με. Πάμε να φύγουμε. Το μέλλον μου με τον Άρη είναι κάτι που θα το αποφασίσω εγώ μαζί του. Όχι. Τι θα κερδίσεις λέγοντάς του την αλήθεια? Τι?